Βάλε να βλέπουμε. Τσέπη δεν έχει μωρέ. Πάντα ρε Γιώργο μου τσέπη σου. Και είναι ενάτη ομάδα. Ο πίνακας που είναι. Θα λέμε το σκορ εμείς. Γαμάτα φαίνεται. Ακούγεται τώρα. Είναι κάπου. Ναι. Μαδάρα. Δεν τώρα ξύνητα να βλέπω. Ναι, δεν ξέρω. Δεν θέλω να γέλω. Είναι μετά αυτό φαίνεται. Κοίτα, πώς τη μάθει να περάσει μετά τη σακέτα. Λες να απαγορεύεται το iPad. Τι έκανε. Τι έγινε, μάνα. Δεν γίνεται να το κλείσει.